Γεια σας μάγκες μου, τι κάνετε φιλαράκια μου, καλά? Χρόνια πολλά σε όλους. Με υγεία, χαρά, να χαίρεστε στις οικογένειές σας. Ευτυχισμένο το καινούριο έτος. Με χαρά, ευημερία. Πάνω απ' όλα σεβασμό στον απέναντί μας, όποιος και να είναι αυτός. Και υγεία είναι το κυριότερο. Λοιπόν, βγήκα και εγώ να κάνω ένα βιντεάκι μετά από κάμποσο καιρό, συγχωράτε με κιόλας. Λόγω δουλειάς δεν προλαβαίνω. Λοιπόν, βγήκα να κάνω ένα βιντεάκι και εγώ για τα όχι top 30 ούτε top 20, top 25. Για μένα 25, τα 25 που αγόρασα μέσα στο 25. 25 μέσα στο 25, καλή φάση. Το 26 θα αγοράσω 26. Λοιπόν, αυτά έτυχε να αγοράσω. Θα τα εμφανίσω με τυχαία σειρά. Τυχαία. Όχι ακριβώς τυχαία. Από αυτό που άκουσα περισσότερο προς το λιγότερο. Βέβαια όλα μου αρέσουν, εννοείται. Γι' αυτό δεν θα τα αγόραζα κιόλας άμα δεν μου αρέσανε. Λοιπόν, και ξεκινάω παιδιά. Έχει και underground, έχει και γνωστά, έχει πολλά. Λοιπόν, το Coroner. Dissonance Theory. Δισκάρα παιδιά, αλλά προτιμώ τα πρώτα τους. Το Coroner. Distraction. Birth of Malice. Τρελή παραγωγή και δισκάρα. Πήγαμε και συναυλία τους φέτος. Ήτανε πολύ καλή, γαμίσανε. Επόμενο. Υποτιμημένη μπάντα. Εμένα παιδιά μου αρέσουν. Δεν ξέρω, άλλοι κορυδεύουν το τραγουδιστή τα φωνητικά. Εμένα μου αρέσουν. Heavy metal power. Και speed μέσα. Γιατί όχι. Sacred Steel. Παιδιά. Το τελευταίο του στο Ritual Supremacy. Δισκάρα παιδιά. Για όσους δεν το έχετε πάρει. Sacred Steel. Όλη η δισκογραφία του Sacred Steel εγώ την ακολουθώ από τον πρώτο δίσκο μέχρι και τώρα. Πολύ καλή. Λοιπόν, Paragon μάγκες μου, Metaliation. Το τελευταίο Paragon που γαμάει και δέρνει. Heavy metal στο άκρο. Γερμανοί. Προχωράμε. Γκρίμα παιδιά. Εμένα μου αρέσανε πάρα πολύ και τα έχω όλα τους. Black metal μέσα με στοιχεία παγανιστικού black metal. Πολύ καλό black metal, μελωδικό, φωνητικά ρώσι. Βέβαια εδώ το μόνο που με χάλασε ήταν που ήταν στα ρώσικα και το βιβλιαράκι. Δεν με πειράζει τα φωνητικά τους που μιλάνε η γλώσσα τους στα ρώσικα. Αλλά δεν υπήρχε, τουλάχιστον ήταν ρωσικά το βιβλιαράκι και δεν είχαν και ένα βιβλιαράκι ας πούμε στα αγγλικά. Να ξέρουμε τι διαβάζουμε. Τέλος πάντων, είναι δισκάρα όμως, πολύ γαμάτο ατμοσφαιρικό black. Γκρίμα, μ' αρέσανε και το πήρα. Και τους είχαμε δει και εδώ, Αθήνα είχαν έρθει. Οι Ρώσοι. Ψάξτε και όλη τη δισκογραφία, γαμάνε και δέρνουνε. Μπλακάδες τρελοί. Σοντόμερ. Σοντομιά παιδιά, καινούριο The Arsonist. Δεν έχω να πω κάτι, Σοντόμ. Απλά Σοντόμ, The Arsonist. Προχωράμε. Λοιπόν, Warbringer παιδιά, Wrath and Ruin. Είχαν να βγάλουν 5 χρόνια, περίμενα πώς και πώς, αγαπημένο μου συγκρότημα, Thrash. Λοιπόν, αυτή η κυκλοφορία του 25 από την Napalm, με το live bonus disc, το Ravage Europe, έχει ένα DVD μέσα, DVD, CD, sorry, το 23, που γαμάει και δέρνει, παραγωγάρα, live, λοιπόν, και δισκάρα. Warbringer, όλα τα έχω, κυνηγήστε τους, γαμάνε. Επόμενος δίσκος, οι φίλοι μου από την Καλαμπάκα, ελληνικό συγκρότημα δική μας, παιδιά, δεν έπαιζε να μην δεν το δείξω. Τρομερή δισκάρα, Black Sword Thunder Attack, παιδιά. Το τεμπούτο άλμπουμ από τα φιλαράκια μου από την Καλαμπάκα, που είμαι από τα Τρίκαλα εγώ, κοντά είμαστε. Λοιπόν, Black Sword Thunder Attack, εντάξει, δεν παίζω τα παιδιά, τρομερός δίσκος. Δεν γινόταν να μην τον πάρω. Στα χνάρια των Warlord. Ακριβώς. Δεν ξέρω τι έχω να πω. Συγχαρητήρια στα παιδιά.
Λοιπόν, αν με βλέπετε παιδιά, σας ευχαριστώ για αυτό που βγάλατε. Μπράβο σας. Και συνεχίστε έτσι. Φιλάκια από Πειραιά. Προχωράμε. Death Metal. Στη γαμιστερή Αμερικάνη. Τη Human Rain, παιδιά. Down of a Malefic Dominion. Δισκάρα. Τη Human Rain. Για όσους τους ξέρετε, ψάξτε το. Old School Death Metal. Πάρα πολύ καλή. Ψάξτε τους. Και ξοφιλάρα κιόλας. The Human Rain. Δεν ξέρω, κάνει λίγο αντανάκλαση, παιδιά. Συγχωρέστε με τώρα για το σκηνικό. Λοιπόν, επόμενο πάλι που γούσταρα πολύ, που τους γουστάρω χρόνια από τον πρώτο δίσκο, για μένα είναι η Primal Fear. Το Domination, παιδιά. Το άλμπουμ. Το τελευταίο Primal Fear. Δισκάρα. Primal Fear και ξέρω ψωμί. Επόμενο. Testament. Parabellum. Δεν λέω κάτι. Testament. Το γνωρίζετε και αυτό. Δισκάρα. Προτιμούσα το προηγούμενο άλμπουμ. Δεν με χαλάει και αυτό. Απλά με πόρωσε λίγο το προηγούμενο. Αυτό και αυτό, αλλά λιγάκι, ελάχιστο. Προτιμώ το προηγούμενο. Δισκάρα και αυτό, δεν μπορούσα να μην το πάρω. Testament. Επόμενο. Void. Forbidden Morals. Εδώ πιάνουμε τεχνικό thrash metal. Θεοί. Το δεύτερο άλμπουμ τους από την Shadow Kingdom Records. Forbidden Morals, παιδιά, τα παιδιά δεν παίζονται. Πιτσιρικάδες και παίζουνε παπάδες. Τεχνικό thrash. Πιάνουνε και λίγο coroner εδώ, παιδιά, αυτοί. Πιάνουν να αγγίζουνε coroner. Δισκάρα. Δεν ξέρω τι να πω για αυτό το άλμπουμ. Και εξοφιλάρα. Λοιπόν, προχωράμε. Cradle of Filth, παιδιά. Δισκάρος. Είχα να ακούσω πάρα πολλά χρόνια Cradle of Filth. Λοιπόν, ο Ντάνι δεν παίζεται ο τύπος. Εντάξει, κλασικά, μουρλας. Λοιπόν, The Screaming of the Valkyries. Το τελευταίο άλμπουμ των Cradle of Filth, το οποίο γαμάει. Όλο γαμάει για μένα. Παρακάτω. Λοιπόν, τι να βάλω τώρα, έχω να κάνω. Το τελευταίο Cancer, παιδιά. Inverted Word. Εμένα μ' άρεσε. Δεν είναι Cancer που ήταν βέβαια, αλλά είναι ωραίος δίσκος. Αργός. Τα φωνητικά είναι καλά, του φίλου μας. Μ' άρεσε και τον πήρα. Σωστός. Cancer, Inverted Word, δισκάρα. Προχωράμε. Misfire, Product of the Environment. Ο δεύτερος δίσκος των Misfire. New Wave Thrash Metal. Πολύ καλή, μελωδική και γρήγορη. Κοιτάξτε το και αυτό. Misfire, Product of the Environment. Επόμενο. Τελειώνουμε, παιδιά. Λοιπόν, μάλιστα. Τι να βάλω τώρα, εδώ είναι τα καλύτερα που άκουσα ποτέ. Από τα πιο καλά. Λοιπόν, παιδιά, αυτή Ravager. Ο δεύτερος τους δίσκος. Και ξοφιλάρα. Λοιπόν, Ravager. Εδώ. Μισό λεπτό γιατί αντανακλάει και το φως, ρε, πούστηκα το σπίτι του. Λοιπόν, Ravager, παιδιά, εδώ. Τι να πω, δεν ξέρω. Λοιπόν, From Us With Hate. Δισκάρα, Thrash Metal New Wave. Γαμάει και έχουν και ένα bonus track μέσα, το Body by Blood από Exodus. Cover. Πολύ καλό. Κοιτάξτε το κι αυτούς. Ravager. Benediction. Θεοί. Ravage of Empires. Δυνατό άλμπουμ. Benediction. Από το πρώτο μέχρι το τελευταίο αγαπάω. Είτε είναι με Ingram, είτε είναι με τον παλιό, είτε με οτιδήποτε είναι. Επόμενο. Witchtrap. Hungry as the Beast. Οι Κολομβιανοί.
Θρασάδες, old school thrash, για τρελές περιπτώσεις. Προχωράμε. Sacrifice. Δισκάρα. Μετά από χρόνια επιστρέψανε πάλι οι Sacrifice δυνατά με το Volume 6, μάγκες μου. Δισκάρα. Συνεχίζουμε. Inhuman Condition, μάγκες. Με Butler στο μπάσο. Inhuman Condition. Με τον Terry Butler στο μπάσο. Γαμάνε, thrash. Με φωνητικά death. Νομίζω είναι το Mind Trap, λέγεται ο δίσκος. Mind Trap. Από την HR. Ακούσε τους. Death με thrash, παιδιά. Γαμιστεροί. Έχουν βγάλει νομίζω 3 άλμπουμ αυτοί. Αυτό πρέπει να είναι το τρίτο τους. Πρέπει να έχουν βγάλει και ένα EP. 3 full length και ένα EP, αν δεν κάνω λάθος. Κοιτάξτε τους. Inhuman Condition. Mind Trap και ξοφιλάρα. Προχωράμε. Warfield. Παιδιά, θεοί. Δεύτερο άλμπουμ από αυτούς. With the Old Breed. Θυμίζουν, ειδικά το πρώτο, μα το ακούσετε, θυμίζει Slayer πολύ. Και στα φωνητικά και στο παίξιμο. Το πρώτο άλμπουμ. Αυτό είναι πιο speed. Βέβαια είχαν να βγάλουν και αυτοί νομίζω 5 χρόνια, 6 ή 7. Από το τελευταίο τους. Το 13 νομίζω πρέπει να είναι το τελευταίο. Ναι, είχαν να βγάλουν καιρό, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, Warfield with the Old Breed. Δισκάρα μεγάλη. Δισκάρα. Ακούσε τους. Thrash, old school. Λοιπόν, παιδιά, αυτό το Black δεν τους ήξερα καν. Μπαίνω μια μέρα στο YouTube και κάποιος είχε ποστάρει αυτό το συγκρότημα. Βλέπω το λογότυπο. Λέω Lord Belial. Βλέπω. Πατάω και τι ακούω. Και τι ακούω. Το Καραμπλάκ. Το Καραμπλάκ, παιδιά. Τα πάντα όλα. Τι Immortal. Ξεπερνάει και Immortal, ξεπερνάει και τύπο Borgir. Μου πέσε. Τα ξεπερνάει όλα. Λοιπόν, και είναι και Slipcase η φάση. Lord Belial, Unholy Trinity. Κοιτάξτε τα παιδιά. Δισκάρα. Lord Belial, Unholy Trinity. Ψάξτε τους. Από Hammerhead Records. Έχουν και άλλα βέβαια. Και σπάσα και το CD μέσα. Δεν πειράζει. Το αλλάξω. Γαμώ το κερατό μου, τα μαλάκα. Τέλος πάντων. Ένα πέσιμο κάνει και σπάνε όλα. Επόμενο, παιδιά, που το λιώσα. Τα δύο τελευταία μου αγαπημένα μου από όλα αυτά. Που πήρα το 25. Violator, Unholy Retribution. Slipcase κανονικά. Οι Βραζιλιάνοι Violator. Γαμάνε και δέρνουνε. Και αυτοί μας βγάλαν την Παναγία. Από το 13 είχαν να βγάλουν δίσκο, παιδιά, αυτοί. Full length. Λέω τι έγινε. Παρακολουθούσα YouTube από εδώ από εκεί, ρε, τι γίνεται. Ενεργό το συγκρότημα. Μόνο συναυλίες κάναν στη Βραζιλία. Και εκεί γύρω στα περίχωρα. Και τελικά επιτέλους ξαναβγάλαν δίσκο. Επιτέλους. Και γαμάει. Και γαμάει. Απλά. Μετά από 13 χρόνια. Και ελπίζω να μην το ξανακάνουν αυτό, γιατί σε άλλα 13 χρόνια θα έχουμε πάει στα κεπαρίσια. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Και το τελευταίο που το λιώσα, παιδιά, καλύτερο και από το προηγούμενο. Διπλό CD με live μέσα, και το live σκοτώνει και θα το ακούσω τώρα μόλις κλείσουμε. Mesro, το τελευταίο. Embrace the Awakening. Embrace the Awakening. Mesro, το τελευταίο, παιδιά. Δισκάρα και από το προηγούμενο. Και το live μέσα έχει και από το δίσκο, από το The Game The Killing μέσα κάποια κομμάτια. Έχει 8 Frozen Soul, The Game The Killing, The Cross of Torment, Ancient Terror, από το πρώτο δίσκο. Και έχει και από το προηγούμενο. Αλλά αυτό, παιδιά, αξίζει να το πάρετε και για το δίσκο και για το live. Mesro, Embrace the Awakening. Το καλύτερο για μένα, το 25. Λοιπόν, μάγκες μου, αυτά. Σας αγαπάω όλους. Πάμε δυνατά και το 26. Με metal εννοείται. Με υγεία πάνω απ' όλα. Τι άλλο να πω, και να προσέχετε. Τα λέμε, μάγκες μου. Heavy metal forever.